Ο νομπελίστας ποιητής μας, Οδυσσέας Σελίτης, στο βιβλίο του «Αυτοπροσωπογραφία σε λόγο προφορικό», μεταξύ άλλων αναφέρει «Η Αλβανία, για τη σωματική μου υπόσταση, ήταν μια περιπέτεια βάστακτη, αλλά για την ψυχική μου όμως ιστορία, μια βαθιά τομή. Έγινε αιτία ο πόλεμος να συνειδητοποιήσω τι είναι ο αγώνας, ο ομαδικός πλέον και όχι ο προσωπικός. Θέλω να πω τι σημαίνει να μάχεσαι ενταγμένος σε μια ομάδα που έχει ορισμένα ιδανικά και να μάχεσαι και εσύ γι' αυτά. Χωρίς την εμπειρία αυτή, πιστεύω ότι δεν θα μου είχε ανοιχτεί ο δρόμος για το άξιον εστί». Μέσα από τις λέξεις αυτές ο ποιητής αποτυπώνει τη βαθιά τομή που χάραξε το έπος της Αλβανίας σε ολόκληρο τον ελληνισμό, μια τομή που έγινε η αιτία για τον ίδιο αλλά και για τους περισσότερους Έλληνες να κατανοήσουν το νόημα της συλλογικής δράσης, του κοινού αγώνα για αξίες και ιδανικά. Για αυτές τις διαχρονικές μας αξίες και τα ιδανικά, ο ελληνικός λαός είπε το μεγάλο όχι στους εκβιασμούς της μουσουλινικής Ιταλίας, παίρνοντας αμέσως τα άρματα για να υπερασπίσει την ελευθερία του. Ο ελληνικός στρατός, πολεμώντας το αλβανικό μέτωπο, έδειξε ηρωισμό, ακαταμάχητη δύναμη, θάρρος και αποφασιστικότητα, προκαλώντας το θαυμασμό και τον έπαινο όχι μόνο της Ευρώπης, αλλά και ολόκληρης της ανθρωπότητας. Ακολούθησε η γερμανική επίθεση και η επιβολή της ζωφερής τριπλής κατοχής. Ωστόσο, το μαζικό κίνημα της αντίστασης, ο πατριωτικός αγώνας των Ελλήνων για ελευθερία, ειρήνη και δημοκρατία, έστελνε ξεκάθαρο μήνυμα ενάντια στον φασισμό-ναζισμό που καταπατούσε τις ανθρωπιστικές αξίες της Ευρώπης. Η επέτειος που τιμούμε κάθε χρόνο στις 28 Οκτωβρίου είναι η μέρα γιορτής και εθνικής υπερηφάνειας για την πατρίδα μας, αφού οι Έλληνες του 1940 έμειναν αθάνατα σύμβολα ηρωισμού, φιλοπατρίας και φιλελευθερίας, πρότυπα για τις επερχόμενες ελληνικές γενιές και τις γενιές όλων των λαών. Το παράδειγμα εκείνων των αγωνιστών πρέπει να είναι για εμάς μια συνεχή υπενθύμηση για το πόσα πολλά τους οφείλουμε. Ας κρατήσουμε λοιπόν ζωντανή τη μνήμη τους, ας μεταδώσουμε στα παιδιά μας την αγάπη για ελευθερία και ειρήνη, την αλληλεγγύη, τον σεβασμό στα ανθρώπινα δικαιώματα. Ας γίνει η θυσία τους για εμάς χρέος ενότητας και προσήλωσης στα ιδανικά της ελευθερίας και της δημοκρατίας. Καλούμαστε λοιπόν να ξεπεράσουμε ενωμένοι και αλληλέγγυοι τις κάθε είδους δυσκολίες και τα προβλήματα που δυστυχώς αντιμετωπίζει ολόκληρος ο πλανήτης μας. Να αγωνιστούμε με ισχυρή βούληση και με πείσμα για ένα καλύτερο μέλλον, για μια κοινωνία συνοχής και αλληλεγγύης, ισότητας και αξιοκρατίας, όπου οι πολίτες θα νιώθουν περήφανοι γι' αυτή. 28 Οκτωβρίου 1940. Η Εθνική Επέτειος. Η επέτειος του όχι απέναντι στο φασισμό και στην υποδούλωση του λαού μας. Ξεχωριστό ορόσημο όχι μόνο για την ελληνική, αλλά και για την παγκοσμία ιστορία, καθώς η αντίσταση των Ελλήνων καθόρισε την εξέλιξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Αποτελεί η μέρα μνήμης, έκνευσης και γνώσης, που μας διδάσκει να λέμε και εμείς σήμερα το δικό μας όχι σε ό,τι προσβάλλει την τιμή και την αξιοπρέπειά μας σαν άτομα και σαν έθνος. Μας διδάσκει ότι ένας λαός που αγωνίζεται ενωμένος μπορεί να αντιμετωπίσει κάθε δυσκολία. Μας διδάσκει ότι η ελευθερία κερδίζεται με αρετή και τόλμη, με προσπάθεια και θυσίες. Οι ηρωικές πράξεις των προγόνων μας να υπερασπιστούν την πατρίδα και τις ανθρώπινες αξίες μας γεμίζουν συγκίνηση και περηφάνεια. Μας διδάσκουν να μην λυγίζουμε σε κανένα εμπόδιο και να βαδίζουμε με το κεφάλι ψηλά. Να ντρούμε θάρρος και να αγωνιζόμαστε για την ειρήνη, την ελευθερία και τον πολιτισμό, για το παρόν και το μέλλον. Κυρίως μας θυμίζουν το χρέος μας για την εξασφάλιση και τη διατήρηση της ειρήνης. 81 χρόνια πέρασαν από τότε. Ο πόλεμος όμως εξακολουθεί να δείχνει το σκληρό του πρόσωπο στους λαούς της γης.
το αίτημα παραμένει ειρήνη. Λένε κάποια τραγούδια και ιστορικά βιβλία πως ο στρατός μας έκανε θαύματα στην Αλβανία. Αλλά ο πατέρας μου κανένα θαύμα δεν θυμούταν και όταν τον ρώταγα, τον πόλεμο τον καταριόταν. Ποιοι ήταν πατέρα οι νικητές και ποιοι οι νικημένοι? Στον πόλεμο, παιδί μου, υπάρχουν μόνο σκοτωμένοι. Πόλεμος είναι δυστυχία, φόβος και πανικός. Φωτιές, εκρήξεις, θανάτη και πείνα. Αυτό είναι πόλεμος. Οι άνθρωποι που τρέχουν να σωθούν. Αυτό είναι πόλεμος. Πόλεμος είναι ο μαυρισμένος ουρανός από τα σπίτια που καίγονται. Πόλεμος είναι τα δάκρυα της μάνας που κρατά στα χέρια της το πληγωμένο της παιδί. Σχολεία, νοσοκομεία, παιχνιδότοποι να καταστρέφονται. Αυτό είναι πόλεμος. Πόλεμος είναι οι άνθρωποι που χάνουν τα σπίτια τους και γίνονται πρόσφυγες. Πόλεμος είναι οι αγνοούμενοι που ακόμη τους αναζητούν και τους περιμένουν. Πόλεμος είναι οι άνθρωποι που θυσιάζονται για την πατρίδα τους. Να ζω σε ένα κόσμο γεμάτο ανασφάλεια και αβεβαιότητα. Αυτό είναι ο πόλεμος. Δεν φτάνει να αγαπάμε την ειρήνη και τον άνθρωπο. Πρέπει να αγωνιζόμαστε γι' αυτόν. Δεν θα σταματήσω πριν η ειρήνη στεριώσει για πάντα σε ολόκληρη τη γη. Ειρήνη είναι η αγάπη των ανθρώπων μεταξύ τους. Τα παιδιά που παίζουν στις αυλές, αυτό είναι ειρήνη. Όταν η οικογένεια είναι όλοι μαζί, αυτό είναι ειρήνη. Ειρήνη είναι η πρόσευχη στην εκκλησία. Τα παρτέρια γεμάτα με πολύχρωμα λουλούδια. Αυτό είναι ειρήνη. Ειρήνη είναι τα αστέρια που λαμπούν τη νύχτα στον ουρανό και τα παιδιά που κοιμούνται, γαλήνια στα κρεβατάκια τους. Τα παιδιά που έχουν κάθε μέρα φαγητό, αυτό είναι ειρήνη. Ειρήνη είναι ένα μεγάλο ομορφό λουλούδι που ανθίζει στην καρδιά μας. Η θάλασσα τα βουνά, οι κάμποι τα δέντρα γεμάτα καρπούς. Αυτό είναι ειρήνη. Πεταλούδες με πολύχρωμα φτερά. Αυτό είναι ειρήνη. Ειρήνη είναι η φιλιά και η συναδελφώση όλων των λαών. Τα σχολεία γεμάτα παιδιά που μορφώνονται. Αυτό είναι ειρήνη. Ειρήνη είναι να ζω, μένα σε ένα κόσμο, γεμάτο καλοσύνη και αγάπη. Της μανούλας η αγκαλιά είναι ειρήνη, του πατέρα τα φιλιά είναι ειρήνη, το ψωμάκι το ζεστό είναι ειρήνη, το καλό μας στο σχολείο είναι ειρήνη. Τα παιχνίδια στην αυλή είναι ειρήνη. Τη ασκάλα η στοργή είναι ειρήνη. Ο υδρότας της δουλειάς είναι ειρήνη. Και ο χτύπος της καρδιάς είναι ειρήνη. Της μανούλας η αγκαλιά είναι ειρήνη. Του πατέρα τα φιλιά είναι ειρήνη. Το ψωμάκι το ζεστό είναι ειρήνη. Το καλό μας στο σχολείο είναι ειρήνη. Τα παιχνίδια στην αυλή είναι ειρήνη. Τη ασκάλα η στοργή είναι ειρήνη. Ο υδρότας της δουλειάς είναι ειρήνη. Και ο χτύπος της καρδιάς είναι ειρήνη. Ό,τι μπορώ για την πρόοδο, την ευτυχία, την ελευθερία του άνθρωπου.
ό,τι μπορώ για την αξιοπρέπεια του άνθρωπου. Ό,τι μπορώ για να στήσουμε τη σημαία της ειρήνης πάνω στα αστέρια. Ό,τι μπορώ για την παγκοσμία ειρήνη. Ναι στην ειρήνη, ναι στην ζωή.